Γκουφί. Γκουφί. Κοίτα. Για το μικρό Φουρλάνος. Άστον. Κοιτάξτε αυτή η παλιά. Γιάννη πίσω η μπάλα, λάθος από τον Αντιτζάη. Τον πραγματικό τερματοφύλακας, ο Μαρκέντη, ο βασικός αστιατός τραυματίας. Πολύ πλάκα. Υπάρχει πάνω το ίδιο. Που έχω θέσει τώρα, δεν θα πάνε εγώ. Το πρώτο στην πλάτη. Μόχα χτυπήσει ο κόφι. Καλή εκτέλεση τώρα από τον Στοδηλόπουλο. Και έχουν τα ύψη και τα κορμιά οι Πλατσιάλοι. Σιανή, τον Δίας, τον Κοκό. Μιτζάρη. Τελειώνει ο Στοδηλόπουλος. Και ο Φλοκάρη γύρισε πίσω, συνέχεια το στάφο των Φουρλάνων πολύ ψηλά. Άλλη εκτέλεση πάνω στο στάφο του Στοδηλόπουλου, έτσι. Και ο Φλοκάρη πίσω για να Βγάσει τώρα. Άνα εδώ στο 15ο λεπτό. Γκουφί. Πίντο δεν βρήκε την μπάλα εκεί και ο Φουρναρόλη, ο Σουκαρίδης ήταν, ένα βήμα. Ένα κλίπ που είχε δες Έπαιξε να μου τερούλι. Μια πρώτη τάξη ευκαιρία να κάνει το λάθος αυτό. Γίνεται γιατί είναι μόνο το λάθος. Δεν είναι καλή. Δεν είναι παστίτσιο που κάνω. Δεν είναι καλή στο να πασάρουν και να το δίνουν την μπάλα. Αν δεν εύκολα το λάθος, χρειάζεται πίεση εκεί. Γι' αυτό ο πρώτος πάντα παίρνει την μπάλα λίγο. Αν τους αφήσουν να κάνετε παιχνίδια τους αμυντικούς θα κερδίσει κι άλλες μπάλες Παναθηναϊκός. Δεν είναι γιόγκα όμως. Της μπάλας εδώ Σιανή. Τους έχει ξαναπαίξει στην Ελλάδα, έχει παίξει στο 2007 με την Πορντό, ποτέ στον Ολυμπιακό στο Καραϊσκάκι, του σκοράρει.